Γεια σας παιδιά, γλυσσε πάρα στο κάνετε Green Place. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Παιδιά, τα καταφέραμε. Ως community κάναμε 10 billion thumbs up emotes και φτάσαμε τα 5 legendary star drops. Κάτσε να δείτε και εδώ πέρα. Και θα πάμε τώρα να τα ανοίξουμε. Να, όπως βλέπετε, φτάσαμε ακριβώς πριν φάσουμε με 30 λεπτά. Μέχρι πριν λίγο δεν ήτανε. Και με το που φτάσαμε μας τα έδωσαν στο shop ξεχωριστά το καθένα. Οπότε πριν συνεχίσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για και λαβίτουσαν και αυτό. Πάμε τώρα παιδιά να ανοίξουμε τα 5 legendary star drop μας. Όπως πάντα ελπίζουμε για legendary brawler. Έχουμε συνολικά ένα 10% πιθανότητα, γιατί 2% είναι το chance που έχεις να τύχεις legendary brawler. Και έχουμε 5. Για να δούμε το πρώτο, παιδιά, αν θα είμαστε τυχεροί από τώρα. Σκιν για την Max. Και νομίζω έχω ήδη σκιν για την Max. Κάτσε να δω. Πάντως ωραίο είναι αυτό το σκιν. Δεν είναι αυτό που θα ήθελα από legendary star drop. Όπως καταλαβαίνετε, Hypercharge θέλουμε, γιατί 5000 gold είναι πάρα πολύ. Και brawlers, να τελειώσουμε επιτέλους. Μας λείπουν μόνο 9 brawlers, από τους οποίους οι 5 είναι mythic. Δεν θα πρέπει να είναι τόσο δύσκολο να τους πάρω. Δεν είναι ο σκοπός αυτός. Κάτι, πού είναι η Max, την έχασα. Να τη... ναι, είχαμε ήδη 2 skin κιόλας. Και να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω αν προτιμάω το Leopard ή το Streetwear. Νομίζω το Streetwear δυστυχώς. Οπότε ήταν εντελώς χάλια το πρώτο star drop. Δεν πειράζει όμως. Συνεχίζουμε με το δεύτερο. Κάτσε, γιατί κολλάει και το shop. Και δεν ξέρω γιατί ακόμη. Για να δούμε. Α, star power για τον Barley. Δεν παίζει να χρησιμοποιήσω ποτέ μου Barley. Αλλά εντάξει, 2000 gold είναι αυτό. Θέλω κάποια στιγμή να μαξάρω το account μου. Οπότε μέχρι και τα star power τα χρειαζόμαστε. Εν τω μεταξύ, όπως βλέπετε παιδιά, πήρα τον Brawl Pass. Αυτό θα είναι επόμενο βίντεο. Θα το δείτε οπότε πιο μετά. Λίγο spoiler τώρα. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, λεπτομέρειες. Πάμε στο επόμενο. Για να δούμε. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ να είναι κάτι καλό. Hypercharge για τον Colt. Ωραία, γιατί έχω, νομίζω τον έχω ήδη Power 10. Του έχω Star Power, του έχω Gadget, δεν του έχω Gears. Αλλά θέλω να παίζω Colt, γιατί είναι ωραίος Brawler. Καλά, αυτό που θέλω το περισσότερο από Hypercharges, ναι, με ξέρετε, ήταν 5000 gold saved, γιατί είναι πάρα πολύ το gold που χρειάζεσαι. Αυτό που θέλω πάρα πολύ είναι της Jessie. Γιατί είναι πραγματικά OP. Την παίρνει σε highest, κερδίσατε. Την πήρε σε hot zone, κερδίσατε. Όπως βλέπετε, power 9 την έχω. Όμως έχω αρκετό gold σίγουρα να την πάω power 10. Και αν χρειαστεί, εντάξει, αν πάρουμε το hypercharge, θα την πάω με τη μία power 11. Αυτό είναι δηλαδή που ελπίζουμε. Δύο μας έχουν μείνει, παιδιά, legendary star drops και ελπίζουμε για δύο πράγματα. Για Brawler προφανώς και για το Hypercharge της Jessie συγκεκριμένα. Πάμε τώρα στο πρώτο τελευταίο που έχουμε. Να δούμε. Όχι, skin του El Primo. Και το χειρότερο, το El Corazon. Και έχω ήδη ένα skin για τον El Primo. Δεν θυμάμαι πως λέγεται. Αυτό που είναι στην ουσία νυχτερίδα. Κάτσε να το βρω. El Terror ή κάτι. Κάτι τέτοιο δεν είναι. Νομίζω. Το El Rudo Primo, El Terror, ούτε καν. Δεν έπεσα καν μέσα. Αλλά ναι, είναι πολύ καλύτερο από το El Corazon. Και ναι, hate το El Corazon. Δεν μπορώ καν να το προφέρω. Στο El Corazon. Όλα τα άλλα skins είναι τόσο ωραία. Μας έδωσε το χειρότερο. Τέλος πάντων, πάμε παιδιά και για το τελευταίο legendary star drop. Και μετά ναι, θα παίξουμε λιγάκι ίσως με τον Barley. Γιατί εκτός από αυτό το βίντεο δεν παίζει να τον ξαναχρησιμοποιήσω. Δεν μ' αρέσει ο Barley. Είναι πολύ καλύτεροι σχεδόν όλοι οι υπόλοιποι throwers. Πάμε να δούμε. Ωραία, έλα, έναν mythic. Και αν ήταν να διαλέξω έναν mythic, θέλω τον Μίκο, γιατί είναι OP. Για να δούμε. Πήραμε το star power της Max το δεύτερο, που δεν το θέλω, γιατί έχω ήδη το πρώτο. Γιατί πήραμε δύο πράγματα για την Max σήμερα. Δεν τα θέλω κανένα από τα δύο. Τέλος πάντων, παιδιά, πάμε τώρα να παίξουμε λίγο με τον Barley. Δεν ήταν αυτό που θα ήλπιζα από 5 legendary star drops, να σας πω την αλήθεια. Όπως καταλαβαίνετε, έναν brawler τον ήθελα σίγουρα. Αλλά εντάξει, όταν σου λείπουν μόνο 9 brawlers, είναι λίγο δύσκολο να τις πάρεις.
Έχουμε οπότε αρκετά πράγματα. Πάμε όμως με τον Barley, γιατί είναι το μόνο ουσιαστικό που πήραμε βασικά. Όλα τα άλλα ήταν skins, ήταν hypercharge που δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω ακόμη. Και ήταν βασικά star power που δεν θέλω να χρησιμοποιήσω. Πάμε από τα παιδιά να παίξουμε 1-2 match με τον Barley. Όπως είδατε, έχω παίξει ήδη τα daily matches για τα star drops, οπότε κάτι παραπάνω δεν μπορούμε να πάρουμε. Αλλά εντάξει, μερικά τρόπαια ακόμη. Τώρα ο επόμενος μας στόχος είναι τα 40.000 για να πάρουμε το επόμενο legendary star drop εκεί πέρα. Θα μας πάρει λίγο ρίτσα. Πολύ ωρίτσα. Να, όπως βλέπετε, σκάει λίγο παραπάνω η super του. Α, σκοτώσαμε και έναν πλάκα. Έκανε heal. Κάνει συνεχώς heal. Δεν μπορώ να το σκοτώσω. Έχει πάρα πολύ ζωή. Ναι, είναι... Μην παίζετε Barley. Είναι μόνο ένα άτομο ξέρω που μπορεί να παίξει Barley και δεν είμαι αυτός. Και επίσης δεν μου αρέσει και το άλλο το gadget που κυρίως χρησιμοποιούν από όσο έχω δει. Γιατί ποτέ δεν το πατάει ποτέ κανείς. Κανείς δεν γίνεται όντως slowed εκεί πάνω. Επειδή παιδιά το βλέπω αυτό το match να παίρνει πάρα πολύ ώρα και ούτως ή άλλως τα legendary star drops τα ανοίξαμε. Θα σας δώσω το επόμενο βίντεο παιδιά. Γεια σας.